Ο Απόλλωνας ή Φίβος, ο αιώνιος έφηβος, θα έρθει πάλι και θα μείνει για πάντα. Ο τελευταίος χρησμός της Πινθίας Νικάρδας ήταν «Εστ ήμαρ οτε Φίβος, πάλιν ελεύσετε και εσ αεί έσετε». Μετάφραση. Θα έρθει η μέρα που ο Απόλλων θα έρθει πάλι και θα μείνει για πάντα. Αναμφίβολα ο Απόλλων είναι ο ελληνικότερος των θεών, όπως πολύ σωστά επισημαίνουν σύγχρονοι μελετητές της ελληνικής θρησκείας. Τούτος ο Θεός αντιπροσωπεύει τη νέα έκφραση θρησκευτικής γνώσης για τον κόσμο και την ανθρώπινη ύπαρξη. Πράγματα πέρα για πέρα ελληνικά και ανεπανάληπτα. Ο Απόλλων είναι ο όμορφος, ο ευγενικός Θεός του φωτός και του ήλιου. Η προσωνυμία Φίβος, ο φωτεινός, εκφράζει αυτή τη πτυχή του χαρακτήρα του. Επιπλέον, η γνώση, η αλήθεια, η δικαιοσύνη και η αγνότητα βρίσκονται κάτω από την προστασία του. Δεν θα αποτελούσε υπερβολή αν λέγαμε πως η πνευματική δύναμη που ο Απόλλων ενσαρκώνει είναι το θεμέλιο του δυτικού πολιτισμού. Η λατρεία του Απόλλωνα απαντά σε ολόκληρο τον ελληνόφωνο κόσμο. Από τη Σικελία στη Δύση μέχρι τον Φάση ποταμό στον Εύξηνο Πόντο. Στον Θεό αυτόν ανήκουν οι πρώτοι ναοί και τα λατρευτικά αγάλματα. Από τον Θεό αυτόν προέρχονται τα θεοφορικά ονόματα Απολλώνιος, Απολλόδωρος, Απολοφάνης και άλλα. Από τα τεμένη του Απόλλωνα το σπουδαιότερο είναι η Δελφή, το κέντρο του κόσμου, ο ομφαλός της γης. Στους Δελφούς χαράκτηκε η περιβόητη ρίση, γνώθη σε αυτόν, το ανώτατο Απολλώνιο δίδαγμα. Για πολλούς αιώνες τούτο το δελφικό μαντίο είναι η ζωτική δύναμη ολόκληρου του ελληνισμού. Ο Απόλλωνας είναι ο Θεός του φωτός, ο Θεός της σημαντικής τέχνης και των οραμάτων, της μουσικής, των τραγουδιών και της ποίησης, προστάτης των καλών τεχνών, ο αιώνιος έφηβος. Ακόμη είναι ο Θεός της θεραπείας, αλλά επειδή πολύ συχνά στην αρχαία Ελλάδα, όποιος είναι ικανός για το καλύτερο, είναι ικανός και για το χειρότερο. Ο Απόλλωνας είναι ο Θεός της πανούκας και των αρρωστιών. Ο Απόλλωνας ή πολύ συχνά ονομαζόμενος με το γνωστότερο προσωνύμιό του, Φίβος, είναι ο δίδυμος αδελφός της θεάς Άρτεμις. Πατέρας του είναι ο Δίας και μητέρα του η Λιτό, μία εκ των Τιτάνων που η σεμνότητα και η μετριοφροσύνη την αντιπροσώπευαν πλήρως. Για πολλούς η Λιτό αντιπροσωπεύει το σκοτάδι, κατά άλλους πάλι το φως της ημέρας. Ο Δίας, σε μία από τις πολλές απιστίες του στην Ήρα, ερωτεύτηκε τη Λιτό και έσμιξε μαζί της. Μην μπορώντας η Ήρα να τιμωρήσει τον άπιστο σύζυγό της, στράφηκε στη Λιτό, μην αφήνοντας την να γεννήσει. Η Λιτό, ετοιμόγενη, γυρνούσε από μέρος σε μέρος, ψάχνοντας το κατάλληλο τόπο για να φέρει στο φως τα παιδιά της. Όμως καμία γη δεν τη φιλοξενούσε από το φόβο για την οργή της Ήρας που θα έπεφτε πάνω της. Ύστερα από καιρό βρέθηκε το κατάλληλο μέρος για τη Λιτό. Ήταν ένα πλεούμενο ξερονήσι το οποίο φανέρωσε ο Ποσειδώνας και το οποίο δεν φοβόταν την οργή της Ήρας. Το νησί ήταν άγωνο και δεν προσφερόταν ούτε για καλλιέργεια ούτε για κτηνοτροφική δραστηριότητα. Έτσι δεν είχε να χάσει τίποτα όταν η οργή της βασίλισσας των θεών θα έπεφτε πάνω του. Το όνομα του αρχικά ήταν Ορτηγία και σήμαινε γη των Ορτικιών. Στη συνέχεια όμως, μετά τη γέννηση του Απόλλωνα και αφού ο Θεός το στερέωσε με 4 πασάλους στο βυθό, το ονόμασε Δήλο, φωτεινό. Το μέρος είχε βρεθεί για τη γέννηση των θεών. Παρόλα αυτά όμως η Λιτό δεν μπορούσε να γεννήσει τους θεούς, αφού η Ήρα κράταγε στον Όλυμπο την Ηλιφθία, τη θεά των αίσιων τοκετών. Η Δήμητρα, η Αθηνά, η Αφροδίτη έσπευσαν σε βοήθεια της παράζουσας Τιτάνιδας, όμως ήταν αδύνατο να γεννήσει η Λιτό παρά την παρουσία τους, χωρίς τη συγκατάθεση της Ήρας. Τότε οι θεές έστειλαν την Ήριδα στην Ήρα για να την πείσει, προσφέροντάς της και ένα περίτεκνο περιδέριο κατασκευασμένο από τον ύφεστο.
Η Ήρα το δέχτηκε και ηρέμησε, αφήνοντας την Ηλιφθία να πάει στη Δήλο. Μετά από την τεράστια ταλαιπωρία της Ηλιτό, κατάφερε να γεννήσει, πρώτα την Άρτεμη και μετά τον Απόλλωνα. Χαρακτηριστικό της γέννησης του Απόλλωνα, εκτός της μεγάλης ταλαιπωρίας της μητέρας του, ήταν ότι δεν βίζαξε, καθώς αμέσως η Θέμηδα έσταξε στο στόμα του μερικές σταγόνες από νέκταρ και αμβροσία και το βρέθος άρχισε να μεγαλώνει με εκπληκτικό ρυθμό. Μέσα σε λίγη ώρα πήρε την οριστική του μορφή. Μία πανέμορφη όψη και έγινε θεός που αντάξιός του σε ομορφιά δεν υπήρχε. Δικαίως οι θεές τον εχάζευαν να κάνει τα πρώτα του βήματα επάνω στο νησί, το οποίο άφησε σε λίγο ταξιδεύοντας για τον Όλυμπο, όπου στήθηκε μεγάλη γιορτή για χάρη του, στην οποία έπαιζε τη λύρα που μόλις του είχε χαρίσει ο πατέρας του και δεν την αποχωρίστηκε ποτέ. Ένα από τα κατορθώματα του Απόλλωνα ήταν ότι κατάφερε να σκοτώσει στους Δελφούς τον δράκοντα Πίθωνα. Το τέρας αυτό είχε 10 χέρια και 4 μάτια και κυνηγούσε τη Λιτό μην αφήνοντας την να γεννήσει. Αφού γέννησε πήγε στους Δελφούς και εκεί κατέστρεφε τα πάντα και σκότωνε τους ανθρώπους. Αφού το σκότωσε ο Απόλλωνας, για να τον τιμήσουν οι κάτοικοι, έκτισαν μαντίο προς τιμή του και θέσπισαν τα πίθια, αγώνες προς τιμή του Απόλλωνα. Το μαντίο αυτό ήταν το σημαντικότερο της αρχαιότητας και σε αυτό κατέφευγαν από όλη την Ελλάδα όσοι αναζητούσαν κάποιο χρησμό. Εκεί η Πυθία καθήμενη επάνω στο ιερό τρίποδα και μασώντας φύλλα δάφνης έδινε στους διφορούμενους χρησμούς της. Χωρίς αμφιβολία ο Απόλλων είναι ο πιο όμορφος σε θεούς και ανθρώπους. Το υπέροχο σώμα του, το καλογυμνασμένο, αρμονικό, άτριχο κορμί του και τα πάρα πολύ όμορφα χαρακτηριστικά του προσώπου του, με τα γαλανά μάτια και τις μικρές ξαθές μπούκλες θα τα ζήλευε ο καθένας. Παρόλα αυτά όμως, παρά την ομορφιά του, δεν είχε τις ερωτικές επιτυχίες που αναμένουν. Οι γυναίκες όχι μόνο δεν γοητεύονται από το Θεό, αλλά τρέχουν μακριά του, μην θέλοντας να έλθουν σε επαφή μαζί του. Έτσι, όταν ερωτεύτηκε τη Δάφνη, την κόρη του Θεού ποταμού ποινιού της Θεσσαλίας, αυτή έτρεχε μακριά στο δάσος, μην θέλοντας να τον παντρευτεί. Πέρασαν μερόνυχτα με το Θεό να την κυνηγάει και να καταφέρνει τελικά να την πλησιάσει αρκετά. Όμως, τότε η νύφη παρακάλεσε τον πατέρα της να τη σώσει και εκείνος τη λυπήθηκε και τη μεταμόρφωσε στο μόνιμο φυτό. Βλέποντάς την ο Απόλλωνας τότε απογοητευμένος και απαρηγόρητος που δεν κατάφερε να ενωθεί μαζί της, αγκάλιασε το δέντρο που κάποτε ήταν το σώμα της κοπέλας. Έκοψε ένα κλαδί με φύλλα της, που κάποτε ήταν τα μαλλιά της και το φόρεσε στο κεφάλι του, οικιζόμενος πως έκτοτε θα την έχει πάντα μαζί του και η Δάφνη έγινε το ιερό του δέντρο. Ακόμα ένα παράδειγμα ανεπιτυχούς έρωτα του Θεού είναι ο ερωτάς του με την Κασάνδρα, τη κόρη του βασιλιά της Τρίας Πριάμου. Ο Θεός ερωτεύτηκε την νεαρή βασιλοπούλα, όμως και αυτή αρνήθηκε τον ερωτά του. Τότε για να την πείσει, της υποσχέθηκε πως θα της χάριζε την ικανότητα της μαντείας. Η Κασάνδρα ενέδωσε τελικά στο Θεό, όμως απογοητεύτηκε πολύ από τη συνέβρεση μαζί του και τον έδιωξε. Τότε ο Απόλλωνας, θυμωμένος που μία κοινή θνήτη τόλμησε να τον υποτιμήσει, σεβόμενος όμως την υπόσχεσή που της είχε δώσει, της παραχώρησε μεν την ικανότητα να προβλέπει το μέλλον, όμως την έκανε έτσι ώστε κανείς να μην την πιστεύει. Τέλος, ένας ακόμα χαρακτηριστικός μύθος, που όπως και οι υπόλοιποι έτσι και αυτός φανερώνει μεταξύ των άλλων, ότι δεν αρκεί να είσαι ομορφότερος, αλλά πρέπει να είσαι κατάλληλος. Είναι ο έρωτας του Φίβου για τη Μάρπισσα, τη βασιλοπούλα της Αιτωλίας. Την κοπέλα διεκδίκησε ο Θεός με έναν θνητό, τον Είδα, τον οποίον και πολέμησε. Ο Δίας όμως με ένα κεραυνό τους χώρισε και η Μάρπισσα έπρεπε να διαλέξει. Ο Απόλλωνας της υποσχέθηκε πως θα ήταν για πάντα πιστός
και η ζωή δίπλα σε έναν Θεό θα ήταν ονειρική. Η Μάρπισσα όμως, φοβούμενη πως όταν τα χρόνια θα περνούσαν και η ομορφιά της και τα νιάτα της θα χανόντουσαν, ο Απόλλωνας θα την εγκατέλειπε. Διάλεξε το θνητό είδα. Εκτός όμως από γυναίκες, ο Θεός αγάπησε και άντρες, με χαρακτηριστικότερο παράδειγμα τον ερωτά του για τον Ιάκηθο, έναν πολύ όμορφο θνητό. Παίζοντας όμως μαζί του με το δίσκο μία μέρα, ο Ζέφυρος, ο άνεμος που ζήλευε τον Απόλλωνα, παρέσυρε το δίσκο του και σκότωσε το θνητό. Απαρηγόρητος ο Απόλλωνας το μεταμόρφωσε στο γνωστό λουλούδι, για να μείνει αθάνατο πάντα έτσι το όνομά του. Ο Απόλλωνας 2 φορές, αφού του αφαιρέθηκαν από το Δία οι θεϊκές δυνάμεις, διατάχθηκε από τον πατέρα του να υπηρετήσει ως δούλος σε κάποιον θνητό. Και τις 2 φορές ο Φίβος υπηρέτησε βοσκός σε κάποιο κοπάδι, γι' αυτό θεωρείται και ο ποιμένας θεός. Η πρώτη φορά ήταν όταν υπηρέτησε το βασιλιά της Τρίας Λαομέδοντα, επειδή συνομώτησε με την Ήρα, την Αθηνά και τον Ποσειδώνα για να πάρουν την εξουσία από το Δία. Ο Λαομέδοντας στο τέλος αρνήθηκε να πληρώσει τον Απόλλωνα για τις υπηρεσίες του, λέγοντας του μάλιστα, όταν ο Θεός διαμαρτυρήθηκε, πως θα του έκοβε τα αυτιά και θα τον πουλούσε ως δούλο. Όταν ο χρόνος πέρασε και ο Θεός ξαναπέκτησε τις θεϊκές του δυνάμεις, τον τιμώρησε στέλνοντας φωνικό λοιμό στη Τρία, θερίζοντας τη χώρα για 6 μήνες. Η δεύτερη φορά που υπηρέτησε θνητό ο Θεός ήταν όταν, επειδή ο Δίας κεραυνοβόλησε το γιο του Απόλλωνα Ασκληπιό, όταν ο τελευταίος, έχοντας προοδεύσει πάρα πολύ στην ιατρική του τέχνη, που και μπορούσε να ανάστενε μέχρι και νεκρούς. Ο Φίβος τόξευε πάνω από τους ουρανούς τους Κύκλοπες που χάρισαν στον πατέρα του το φωνικό κεραυνό. Τότε ο Δίας, αφαιρώντας ξανά τις δυνάμεις του γιού του, τον έστειλε στις σφαίρες της Θεσσαλίας στο βασιλιά Άδημητο. Ο Άδημητος, αντικρίζοντας την εξαίσια μορφή του Απόλλωνα, αντιλήφθηκε αμέσως τη θεϊκή του υπόσταση και του πρόσφερε το θρόνο του. Όμως ο Φίβος του φανέρωσε πως ήταν θέλημα του πατέρα του να μπει στην υπηρεσία του. Ευχαριστημένος από τη συμπεριφορά του Άδημητου ο Απόλλωνας, τον αντάμιψε για την ευγένεια και τους καλούς τρόπους, χάριζοντας του ευημερία στο παλάτι και στη χώρα του, η οποία έγινε ιδιαίτερα καρποφόρα με συγκομιδή 2 φορές το χρόνο, ενώ οι αγελάδες τους γεννούσαν 2 μοσχάρια τη φορά. Σημείωση. Υπάρχει μία παράδοση που λέει προς τη χώρα των Υπορβορείων ένας ιερός κήπος ήταν αφιερωμένος στον Απόλλωνα, καθώς και κάποια λατρεία του Θεού, με το ιερατείο στην απόλυτη δικαιοδοσία της οικογένειας των Βορείων. Οι πληροφορίες που έχουμε για τον κήπο έρχονται από ένα απόσπασμα τραγωδίας του Σοφοκλή, όπου ο ποιητής μιλά για την αρπαγή της Παρθένας Ορύφθιας από το θεό του Βορείου Ανέμου και τη μεταφορά της μακριά, στην απότερη άκρη της γης και του ουρανού, στο κήπο του Απόλλωνα. Οι σχετικοί στίχοι της εν λόγω τραγωδίας του Σοφοκλή, όπως εμφανίζονται στο Στράβωνα 7,3, δείχνουν τον Απόλλωνα να είναι υπερβόρειος θεός με τον ιερό του μέσα σε έναν κήπο.